Οι κάτοικοι που είναι κάτω από τις καμινάδες δεν τους δίνει κανείς σημασία. Τους αφήνουμε εκεί μόνους τους να πεθαίνουν καθημερινά από τη σκόνη, από τη ρύπαση, από την ανεργία, από την υποβάθμιση, από την απαξίωση, από την καμία προοπτική ανάπτυξη. Για εμάς θα ενδιαφερθεί κανένας? Πότε και ποιος? Η οργή των κατοίκων του Αγίου Δημητρίου και Εριακείου του Δήμου Ελισπόντου, που συνεχίζουν για 12η μέρα την κινητοποίησή τους στη βόρεια πύλη του ΑΕΣ Αγίου Δημητρίου, ξεχυλίζει στη συνεδρίαση του Νομαρχιακού Συμβουλίου Κοζάνης. Πολλοί ισχυρίζονται ότι αυτοί θέλουν να δουλέψουν στη ΔΕΗ, να γίνουν δημόσιοι υπάλληλοι. Όχι, κάνετε λάθος, κύριε. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να επενδύσουν, να βάλουν λεφτά από την τσέπη τους, να κάνουν θερμοκήπια. Δεν περπατάει το πρόγραμμα τώρα 3 χρόνια. Ποιος θέλει γι' αυτό? Οι κάτοικοι. Δεν ζητάμε εργασία. Όχι, δεν ζητάμε εργασία. Διώξτε μας από εκεί αύριο, μπορείτε να μας διώξετε και σας χαρίζουμε τις θέσεις εργασίας. Ούτε αυτό κάνετε. Μόνο αυτό που έχετε επιλέξει και ξέρετε πολύ καλά να κάνετε είναι να στέλνετε τα ΜΑΤ ή να επιτρέπετε να παρεμβαίνουν τα ΜΑΤ. Δεν το δεχόμαστε. Δεν το δεχόμαστε, κύριε Πρόεδρε, ότι εμείς θέλουμε τα μάτια. Δεν το δεχόμαστε, κύριε Πρόεδρε. Η ένταση ξεκίνησε όταν δεν επετράπη από αστυνομικές δυνάμεις η είσοδος των κατοίκων που προηγουμένως πραγματοποίησαν συγκέντρωση στην κεντρική πλατεία Κοζάνης στο Νομαρχιακό Συμβούλιο που συνεδρίαζε. Δεν μας επιτρέπει η είσοδος. Γιατί κλείσετε την πόρτα? Νομάρχη, εσείς την κλείσατε την πόρτα. Εγώ. Τις δυνάμεις της αστυνομίας δεν τις φέραμε εμείς. Συγγνώμη. Εγώ έφερα την αστυνομία. Σταματήστε τον μηχανισμό γιατί δεν είναι καλός, έτσι. Μας απαγορεύτηκε η είσοδος, κύριε Νομάρχα. Δεν το γνωρίζουμε. Όχι από εμάς. Ουδής από το σύλλογο, από την περιοχή από εκεί, τηλεφωνικά, εγγράφος ή προφορικά ζήτησε τη συμπαράστασή μας. Είμαστε ενημέρωση τι προτείνετε να κάνετε. Πήρα τη γραμματέα σας. Τηλεφωνικά χαραλαμπίδα τη λύση γραμματέα σας. Υπάρχει σύλλογος, υπάρχει προεδρείο, υπάρχουν αυτά. Λοιπόν, η γραμματέα σας σας παρακαλώ πάρα πολύ. Όχι, εγώ σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εσείς πήρατε και μετέφερα ότι υπάρχει στο Συμβούλιο του Συλλόγου. Φτάνει η μικροπολιτική τώρα. Γιατί, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, μικροπολιτική. Η ασφάλεια να φύγει έξω. Η ασφάλεια, κύριε Πρόεδρε, δεν δεχόμαστε να τους έχουμε εδώ. Η ένταση δεν άργησε να μεταφερθεί και στην αίθουσα του Νομαρχιακού Συμβουλίου. Ουδεμία ενημέρωση υπήρξε προς το Νομαρχιακό Συμβούλιο ότι έξω υπάρχει αστυνομία. Τέθηκε κάποια στιγμή από κάποιους συναδέλφους εδώ. Έτσι. Δεύτερο, ουδής κάλεσε την αστυνομία και απορώ γιατί βρίσκεται εδώ για να φυλάξει κανένα. Δόξα τω Θεώ, οι πόρτες είναι ανοιχτές και μπορούμε να προστατευόμαστε μόνοι μας. Τρίτον, εάν η αστυνομία ακολουθούσε την πορεία που πληροφορήθηκα ότι κάνατε, είναι θέμα της αστυνομίας και όχι του Νομαρχιακού Συμβουλίου. Λοιπόν, καταδικάζω εγώ την παρουσία, σαν Νομαρχιακό Συμβούλιο, την παρουσία της αστυνομίας. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Περιβάλλοντος και Ανέργων Αγίου Δημητρίου και Εριακείου κατηγόρησε την Νομαρχιακή Αρχή για αδιαφορία. Αναφέρθηκε στις ανεκπλήρωτες υποσχέσεις για τις προσλήψεις των ανέργων της περιοχής, αλλά και για τις διώξεις που αντιμετωπίζουν από την παλαιότερη κινητοποίηση 70 κάτοικοι της περιοχής. Εμείς από την πρώτη στιγμή, από το 2005, ήμασταν μόνοι, συνεχίζουμε μόνοι και θα παραμείνουμε μόνοι. Από εκεί σας ενημερώνω ότι δεν πρόκειται να φύγουμε. Δεν λέω ότι θα πάρουμε κάτι, αλλά να είστε σίγουροι ότι θα φύγουμε όρθια. Με σκυμμένο το κεφάλι δεν ξαναφεύγουμε. Θέλω εξ υπαρχής να επαναβεβαιώσω ότι και εγώ προσωπικά και το σύνολο του Νομαρχιακού Συμβουλίου και θεσμικά και κατά πρόσωπο, κάθε ένας ως φυσικό πρόσωπο, είμαστε αλληλέγγυοι στον αγώνα σας και στην προσπάθειά σας. Ο νομάρχης Κοζάνης τόνισε πως κατ' επανάληψη προχώρησε σε παρεμβάσεις και απέστειλε υπομνήματα στην πολιτεία αλλά και στη διοίκηση της ΔΕΗ για την επίλυση των ζητημάτων που θέτουν και οι κάτοικοι της συγκεκριμένης περιοχής που πλήττονται από τις δραστηριότητες της ΔΕΗ. Θέλω να ξέρετε, σας κοιτώ στα μάτια με το χέρι στην καρδιά.
Ποτέ μέχρι τώρα δεν είχε γίνει τίποτε. Και όποιος θέλει να βγει να πει το αντίθετο. Προκαλώ τους πάντες. Τίποτε δεν είχε γίνει. Τίποτε, εδώ είμαστε. Να απαντήστε και να πείτε. Έχω κάνει μια σειρά εγγράφων. Απαιτείτε θα τοποθετηθείτε και θα πείτε τι κάνατε και τι δεν έγινε. Η ένταση συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης στο Νομαρχιακό Συμβούλιο. Για αυτά που δεν γίναν 50 χρόνια τώρα, τα κάναμε στον ένα χρόνο. Και θα κάνουμε κι άλλα. Και προκαλώ οδήποτε για τον κύριο Ανδρεάδη που χλεβάζει να μας πει τι έκανε. Προτείνω να κατέβει εκείνος Λάμπας και εκείνος Δαβάκος εδώ στο Νομαρχιακό Συμβούλιο. Θέλω να συγχαρώ τους κατοίκους για τη μαχητικότητά τους να διεκδικήσουν το αυτονόητο. Να διεκδικήσουν το αυτονόητο. Και αυτό το αυτονόητο είναι η ποιότητα ζωής, η υγεία τους, το δικαίωμα στη ζωή. Όχι μόνο να συμπαρασταθούμε που ζήτησα προηγούμενα από τον Νομάρχη να το κάνουμε, αλλά δυστυχώς επειδή δεν μας προσκάλεσαν, δεν μας ενημέρωσαν, δεν θέλαμε να δηλώσουμε ούτε τη συμπαραστασή μας σαν Νομαρχιακό Συμβούλιο, όχι μόνο να σταθούμε αλληλέγγυοι στα 3 αιτήματα που θέτουν οι κάτοικοι του Αγίου Δημητρίου και του Ριαρχείου, αλλά θα πρέπει να βγούμε μπροστά, να ενεργοποιήσουμε όλη την κοινωνία του νομού για να τα ζητήσουμε όλα. Για μας τα προβλήματα δεν έχουν χρώμα, χτυπούν τους πάντες που έχουν να κάνουν με ζωή στη συγκεκριμένη περιοχή. Αυτοί που τα δημιούργησαν έχουν χρώμα. Δεν τα ξεχνάμε. Και αυτό το λέμε ξεκάθαρα. Με αυτή την έννοια είμαστε δίπλα στους κατοίκους από την πρώτη στιγμή και όχι μόνο τώρα. Η πρόταση τελικά για συνάντηση των εκπροσώπων των κατοίκων στο γραφείο του Νομάρχη με τα στελέχη της ΔΕΗ δεν έγινε αποδεκτή και οι κάτοικοι αποχώρησαν από την αίθουσα καλώντας το σώμα του Νομαρχιακού Συμβουλίου να κατέβει στο πλευρό τους.